και πάλι πίσω στο κανάλι μου. Όπως θα είδες και από τον τίτλο, σήμερα θα δοκιμάσουμε μαζί με τον Easy Purple βουλγάρικα γλυκά. Να ξέρετε ότι στο κανάλι του Easy έχουμε κάνει τα αλμυρά βουλγάρικα snacks, οπότε μόλις τελειώσει αυτό το βίντεο να πάτε κάτω, πρώτο link, να το τσεκάρετε. Γιατί δοκιμάσαμε και ένα περίεργο αναψυκτικό. Όπως είπα λοιπόν, εμείς εδώ πέρα θα δοκιμάσουμε τα γλυκά μαζί με ένα άλλο αναψυκτικό, χυμό, τσάι, δεν ξέρουμε τι ακριβώς είναι. Εδώ πέρα ο Easy σας δείχνει τα γλυκά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω γιατί αυτό εδώ πέρα μου φαίνεται πολύ περίεργο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε! Το πρώτο που θα δοκιμάσουμε είναι αυτό εδώ πέρα, το Honey Linzer, κάπως έτσι, που έχει πάνω ένα αρκουδάκι και κάτι άλλα σκιουράκια που κοιτάνε το αρκουδάκι να το τρώει. Τι να είναι αυτό άραγε, Easy? Εγώ όπως το είχα πιάσει λέω ότι είναι κεκάκι. Ναι, κεκάκι πρέπει να είναι. Κεκάκι. Ναι, το οποίο μάλλον είναι με μέλι. Αχ! Με δείχνει μέλι. το αρκουδάκι να το τρώει. Ναι, λοιπόν, θα το φάμε μισό-μισό. Καλά. Ωραία, πάμε. Τι? Παιδιά, είναι σοκολατένιο, πιτσι! Ό,τι είναι σοκολατένιο αρέσει την Άννα. Είναι αυτό εδώ πέρα που μοιάζει σαν σκατούλα, το οποίο είναι σοκολατένιο. Λοιπόν, το κόβω στη μέση. Μυρίζει. Υπέροχα. Μυρίζει πολύ ωραία. Όπα, περίμενε. Μου μυρίζει μου στο κούλουρο, φίλε. Μπράβο, αυτό έψαχνα. Πρέπει να είναι μουστοκούλουρο με σοκολάτα. What? Και κάτι έχει μέσα, το βλέπεις? Ναι. Κάτι έχει, μια στρώση. Σοκολάτα. Όχι, μέλι, αυτό είναι το μέλι. Δεν νομίζω. Πάμε. Θεσπέσιο. Φιλαράκι, αυτό νομίζω είναι η εξέλιξη του μουστοκούλουρου. Αν το μουστοκούλουρο ήταν Pokemon, αυτή είναι η εξέλιξή του. Πολύ ωραίο. Παιδιά, είναι τέλειο. Όντως πρέπει να είναι μουστοκούλουρο με σοκολάτα και το μέσα πρέπει να είναι μέλι με σοκολάτα επίσης. Τέλειο. Πόσο του βάζεις αυτόν, Easy? Περίμενα να δω πόσο κάνει να σου πω. Τινό είναι, οπότε ωραίο. Είναι. Βάλω 10 στα 10. Θα πάρω άλλα 10 να έχουμε. 10 θα του βάλω κι εγώ, παιδιά. Είναι υπέροχο. Wow! Όντως πρέπει να πάμε να πάρουμε πολλά. Πολύ ωραίο. Πάμε στο επόμενο. Επόμενο, έχουμε αυτό εδώ πέρα. Πρέπει να είναι κάτι σαν κοφρέτα, ένα πράγμα. Λοιπόν, λέγεται Lara, όχι Croft, Lara Gold. Close enough. Λοιπόν, φαίνεται πολύ yummy. Λέει ότι είναι κακάο waffle, βάφλα. Για να το ανοίξουμε να δούμε. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μου αρέσει πάρα πολύ η Lara Croft εμένα. Ήταν από τα πρώτα παιχνίδια που έχω παίξει στο PlayStation. Δεν σας ενδιαφέρει, αλλά μέχρι να το ανοίξω πρέπει να πω κάτι. Και τώρα που το άνοιξα θα το μυρίσουμε. Α, μυρίζει ωραία. Μυρίζει σούπερ ωραία. Βέβαια δεν είναι γαλακτός, είναι υγείας μάλλον. Δεν πειράζει, καλύτερα. Κόψω στη μέση. Είναι σαν τι. Δεν το φας όλο, ρε. Έλα, κόψω στη μέση. Πάρε χοντρούλα. Hey. What? Έχει κάτι σαν φιστίκι. Δεν ξέρω, αλλά μου ήρθε μια γεύση έτσι τύπου φιστικό βούτυρο. Εμένα δεν μου πολύ αρέσει γιατί δεν έχει πάρα πολύ σοκολάτα μέσα. Βέβαια είναι με επικάλυψη σοκολάτας. Αλλά μέσα δεν έχει πάρα πολύ σοκολάτα. Δηλαδή πιο πολύ είναι βάφλα. Αυτό το ξέρεις. Κουφρέτα, ρε παιδί μου. Αλλά εντάξει, ρε παιδί μου. Απλά δεν είναι πολύ πολύ γλυκό. Πόσο θα του βάλεις αυτόν ο Easy, δηλαδή της Lara Gold? Θα βάλω 10. 10. Στα 16. Εγώ λοιπόν θα του βάλω ένα 6, γιατί και εμένα δεν μου πολύ άρεσε. Αλλά it's okay, είναι γλυκό. Ξέρετε, τα γλυκά μου αρέσουν γενικά. Απλά έχω φάει και καλύτερο. Πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, επόμενο είναι πάλι μια γκοφρέτα, λογικά, από την εταιρεία Tpor. Το οποίο είναι βάφλα κι αυτό, τελείως γκοφρετίνη. Δεν λέει όμως ότι έχει σοκολάτα, μήπως είναι κάτι άλλο. Δεν βλέπω κόκο ή δεν ξέρω εγώ τι. Ναι, ούτε εγώ δεν ξέρω τι φας. Anyway, πάρε. Δεν πειράζει, θα το δοκιμάσουμε τώρα να δούμε. Και αν πεθάνουμε, εντάξει, σιγά τώρα. Δεν είναι κάτι. Δεν πεθαίνουμε, ρε! Λοιπόν, είναι τέρμα σοκολατένιο τελικά. Ούψ, έγινε χάλια. Άντε, δώσε. Βιάζεσαι. Το μύρισες. Α, μυρίζει πιο ωραία από πριν. Ναι, και αυτό η ίδια φάση υγείας να πούμε. Έλα. Έχει λιώσει λίγο. Έτοιμο. Πάμε. Καλύτερο. Ωραίο. Αυτό είναι πολύ πιο juicy, ρε παιδί μου. Σε αυτό νιώθεις τη σοκολάτα πιο πολύ. Δεν είναι τόσο ξερό. Πολύ ωραίο, φίλε. Θα βάλω 10. Εντάξει, εγώ θα βάλω 9. Γιατί θέλω περισσότερα. Θέλω καλύτερα πράγματα στη ζωή μου. Στα πόσα δεν είπα. Α, ναι, στα πόσα? Στα 10.
Πάμε στο επόμενο τώρα. Επόμενο, θα φέρω αυτό εδώ πέρα. Είναι ένα Swiss roll. Ξέρετε ρε παιδιά, είναι αυτό εδώ που είναι έτσι και... Είναι το κέικ το οποίο μέσα έχει κρεμούλα και είναι γυριστό κάπως. Αυτό τώρα θα χάσει την προσευχή σου και θα το φάμε. Πώς μυρίζει, να δω. Ωραία μυρίζει. Βανίλια. Βανίλια. Έχει τέτοια παρόμοια και στο Lidl και εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ, ειδικά αυτό με τη φράουλα. Ωραίο. Δεν τρελαίνομαι. Αυτή. Έχω φάει και καλύτερα. Νομίζω είναι λίγο άνοστο. Κοίταξε, έχει πολύ ψωμί. Μου ήρθε μια πολύ περίεργη γεύση. Λοιπόν, εγώ θα του βάλω ένα 4. Στο μεταξύ η μάρκα, δεν είπαμε τη μάρκα, λέγεται δώμα. Είναι φτιαγμένα σε κάποιο δώμα αυτά. Είμαι σίγουρος. Εγώ θα του βάλω 10. 10. Στα 23. Εντάξει. Το επόμενο που θα δοκιμάσουμε λογικά είναι και αυτό. Ναι, είναι κοφρετούλα. Περίμενε να βγάλω το sticker να δούμε πώς λέγεται η μάρκα. Νάτινα. Το έβγαλε τώρα το sticker. Από τη μάρκα Bobolay. Έλα ρε, δεν καταλαβαίνεις τι λέει ρε. Λέει Bobolay. Τέλος πάντων είναι βάφλα με κάτι που δεν καταλαβαίνουμε τι είναι. Τι δεν καταλαβαίνεις ρε, είσαι χαζή. Λέει καθαρότητα, λέει εδώ πέρα. Δεν χώνει. Δεν χώνει. Και πάμε να το ανοίξουμε γιατί εδώ πέρα δίνει πόνο. Έχει περισσότερη σοκολάτα και από τα προηγούμενα δύο. Όσο πάμε, ανεβαίνουμε επίπεδο σοκολάτα, ρε φίλε. Ναι, θέλω να σας το δείξω. Το βλέπετε? Είναι τέλειο. Λοιπόν. Είναι σαν σοκολατάνιο κοφρέτα. Λοιπόν, το κόβω. Όχι το μικρό σε μένα. Το κόβω στη μέση. Έλα, πάρε. Λοιπόν, έλα εδώ. Αυτό τώρα. Ρε Άννα, αμέσως να το φάει, μαλάκα. Πήγα να πω, αυτό πέρα ότι λιώνει στα δάχτυλα. Δοκίμασέ το. Είναι. Καλά. Σ' αρέσει? Ναι. Δεν μ' αρέσει! Αμάρε, Άννα. Μου θυμίζει χαλβά. Σοκολατένιο χαλβά. Α, ναι. Σοβαρά τώρα, πες αλήθεια. Μου θυμίζει σοκολατένιο χαλβά. Όχι εσένα. Η πρώτη γεύση ήταν ωραία επειδή γεύτηκα τη σοκολάτα, αλλά μετά. Ιου. Πω παιδιά, αλήθεια μου θυμίζει χαλβά. Δεν μ' αρέσει καθόλου ο χαλβάς. Ιου. Εγώ πάντως Άννα θα του έβαζα ένα 13. Στα πόσα? Στα 53. Εγώ θα του βάλω 0 στα 10, παιδιά. Δεν. Ιου. Επόμενα, παιδιά, είναι αυτά εδώ πέρα τα λουκούμια τα οποία είναι φτιαγμένα από τριαντάφυλλο. Λοιπόν, που λέτε, επειδή εγώ τα πήρα αυτά, όπως και όταν, έρχομαι σπίτι και λέω στην Άννα, να κοίτα, πήρα κάτι λουκούμια φτιαγμένα από τριαντάφυλλο. Και μου λέει η Άννα, όλα φτιαγμένα από τριαντάφυλλο, είναι τι φάση. Και μου σε φάση, ναι, αλλά είναι βουλγάρικα. Ναι. Είχα χαρεί παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, αλλά με γύρωσε μετά η Άννα. Έχουν ωραία συσκευασία. Είναι, κοίτα εδώ πώς είναι. Ναι, αλλά πρόσεχε πώς θα τα ανοίξεις. Α, σωστό. Βρέιζι, αυτά είναι σαν παγιάτικα. Φάει τώρα. Οκ, μυρίζουν σαν το οτιδήποτε, αλλά έλα φάει τώρα γιατί με βλέπω εδώ πέρα να. Έχω φάει και καλύτερα λουκούμια. Πού? Στο χωριό μου. Αυτά τα λουκούμια έκαναν 60 λεπτά. Γι' αυτό μάλλον. Φιλαράκι, θα βάλω 10. 10 στα πόσα είσαι? Στα 34. Ωραία, εγώ θα βάλω 5 για να είμαι έτσι καλούλα. Στα 53. Στα 100. Έλα, Πάμε πάρε στο Άννα. επόμενο. Έλα. Δεν θέλω αυτό. Έλα, γκοφρέτα είναι ρε. Θέλω το άλλο. Ποιο? Παιδιά, έχουμε εδώ πέρα ένα τεράστιο πράγμα που είναι καλυμμένο με καρύδα και αυτά και το θέλει πάρα πολύ. Άννα, αλλά όχι, Άννα, γκοφρέτα. Έλα, ρε, Και το άλλο μετά κουφρέτα αυτό, είναι. μετά αυτό. Ωραία, λοιπόν, πάμε σε αυτό εδώ πέρα. Πώς λέγεται, βρε? Αν πάω να το ανοίξω κατευθείαν. Είναι από την ίδια εταιρεία με την προηγούμενη κοφρέτα που έδειξα, την Bobolay. Και νομίζω ότι λέει ότι είναι γκοφρέτα μεγάλα. Αυτό το μικάχα νομίζω σημαίνει γάλα. Πάντως ελπίζω να είναι καλύτερα από την προηγούμενη. Η άλλη ήταν πιο λεπτή, αυτή είναι λίγο πιο χοντροκομμένη. Οπότε πάμε να το δούμε. Είναι σαν το προηγούμενο μάλλον. Ναι, να δω. Έλα, εδώ μυρίζω. Ίδιο, ακριβώς ίδιο με το άλλο είναι. Για να δούμε. 3, 2, κάνε ένα τσιτσίνγκ. Τσιτσίνγκ. Πάμε. Χάλια. Ναι, εντάξει, δεν είναι πολύ ωραίο. Όχι. Δεν μ' αρέσει. Εγώ θα του βάλω ένα 10. Στα πόσα? Στα 84. Ωραία, εγώ θα του βάλω ένα. Πώς έβαλα στο προηγούμενο 0. Θα του βάλω ένα 1. Πρέπει να δεις τα δόντια σου, έχεις γεμίσει. Χάλια! Και δεν ξέρω και πόση ώρα είναι, έτσι δεν τα είδα. Έλα ρε εσύ! Πάμε σε αυτό που σου αρέσει. Πάμε!
Έλα, άνοιξε εσύ. Εγώ θα το ανοίξω, τέλεια. Άντε. Λοιπόν, είναι από την εταιρεία Tindo και είναι κοφρέτα κι αυτό. Όλο κοφρέτες πήρες, Ρέιζι. Τι να κάνω. Λοιπόν, είναι κοφρέτα με καρύδα, με επικάλυψη ινδικής καρύδας, λογικά. Πάμε να το ανοίξουμε γιατί θέλω μέρες να το φάω αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Άντε, κοίτα εδώ. Ο Μιτζί. Ο Μιτσί. Μιτζί. Το βλέπετε, παιδιά. Wow. Λιχουδίτσες. Περίμενε. Έλα! Μύρισε πρώτα. Αμέσως να αρπάξει. Τέλειο μυρίζει. Περίμενε, αμέσως να αρπάξει, ρε. Μυρίζει καρύδα. Τέρμα καρύδα όμως. Έλα, φέρε. Θα φάω εγώ πρώτος. Έλα, Ρέιζι. Έλα, πάρε. Είναι βάφλα, αλλά έχει και σοκολάτα και λευκή σοκολάτα και από πάνω Παιδιά, έχει την νομίζω καρύδα. πρέπει να είναι ότι πιο καλό έχουμε φάει, έτσι. Πάμε. Είναι πολλά υποσχόμενο. Ανυπομονώ. Πάμε. Πάμε. Oh my god. Πολύ ωραίο. Πολύ καρύδα. Ωραίο. Ωραίο είναι, ναι. Πολύ καρύδα. Απλά στην αρχή σου έρχονται όλες οι γεύσεις μαζί και δεν ξέρεις τι πρωτοτρως. Καρύδα, σοκολάτα, βάφλα, γοφρέτα, τι κατά είναι αυτό. Έχει και κανονική σοκολάτα γάλακτος, αλλά έχει και λευκή σοκολάτα. Είναι γεμάτο λευκή σοκολάτα. Τέλειο. Και επόμενο και τελευταίο είναι αυτό εδώ πέρα το υγρό αναψυκτικό χυμό τσάι, δεν ξέρουμε τι είναι. Έχει αυτό εδώ πέρα το απλικατέρ. Απλικατέρ λέγεται, δεν Το ξέρω. πιο. Ναι, Το στόμιο, ρε το φίλε. στόμιο, το οποίο το ανοίγεις. Με πολύ δύναμη. Πώς το ανοίγεις? Με πετσίλης. Αλήθεια. Έχεις. Δεν μυρίζει πολύ ωραία. Α, πολύ τζέλι. Βρωμάει για κάποιο λόγο, δεν ξέρω, μου βρωμάει. Άντε ρε. Άντε, θέλω κι εγώ, τελείωνε. Τι είναι, έλα να δώσουμε. Περίμενε. Ωρε φίλε. Τι ήταν αυτό? Λοιπόν, θα σας εξηγήσω τώρα τι ήταν αυτό. Φανταστείτε, χωρίς πλάκα τώρα, ένα ζελέ. Ζελέ, ναι, φράουλα λογικά, ναι. Ένα ζελέ φράουλα. Φανταστείτε ότι αυτό το βάζετε στο φούρνο μικροκυμάτων και μετά το πίνετε. Ή μάλλον περιμένετε να κρυώσει και μετά το πίνετε. Ακριβώς. Παιδιά, απέσιο, δεν έχω ξαναπιει χειρότερο πράγμα στη ζωή μου. Πόσο θα του βάλεις, Σίτζι? 100. Στα πόσα? 3 δισεκατομμύρια. Εγώ λοιπόν θα του βάλω μείον 10 στις 100.000. Σκληρή, φίλε. Σκληροπυρηνική. Το έχει ζήσει, Άννα. Τι να κάνω, είναι χάλια. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, πατήστε ένα τεράστιο like για να φέρω ξανά είτε τον Easy, είτε τη Μαρία, είτε κάποιον άλλον. Να δοκιμάσουμε μαζί snacks από διάφορες χώρες. Να πάτε γρήγορα στο κανάλι του Easy να τσεκάρετε το βίντεο που κάναμε μαζί με τα αλμυρά snacks από τη Βουλγαρία. Πάω να φάω τώρα αυτά με την καρύδα. Δεν θα αφήσω κανένα για τα βίντεο του Easy στο αγγλικό κανάλι και στο VidMe. Κανένα όμως. Να πάει να πάρει καινούρια, να το ξέρεις. Αυτά. Και μην ξεχάσετε φυσικά να μας ακολουθήσετε κάτω στα social media που θα σας αφήσω στο κουτάκι της περιγραφής. Μην ξεχάσετε να πατήσετε το καμπανάκι και το κουμπάκι της εγγραφής για επόμενα βίντεο. Και μέχρι την επόμενη φορά, φιλάκια πολλά! Peace and love. Bye!